Έχει και πάλι να κάνει με τον αθλητισμό το επόμενο μας θέμα, αν και κάπως διαφορετικό. Έχει τόσο πάθος με τον Μισελ Πλατινί, που για χάρη του μετέτρεψε το καφενείο του στη Μοσφυλωτή σε χώρο λατρείας για το μεγάλο άσο του ποδοσφαίρου. 14.000 φωτογραφίες, λάβαρα, αφίσες, κύπελα, όλα αφιερωμένα στο Μισελ Πλατινί. Ο Φίλιππος Σταύρου συναντήθηκε για πρώτη φορά το 2007 με τον Πλατινί, ενώ κορυφαία στιγμή για τον ίδιο ήταν το 2009, όταν το ίνταλμά του εμφανίστηκε στο κατόφλι του μουσείου που έφτιαξε για χάρη του, αφήνοντας τον άφωνο. Ότι το αρσενικό φύλλο έχει τρέλα με το ποδόσφαιρο είναι γνωστό. Όμως η περίπτωση του Φίλιππου Σταύρου ξεπερνά κάθε φαντασία. Η διαπίστωση έγινε εξ αρχής, όταν παίρνοντας τηλέφωνο ζήτησα τον κύριο Φίλιππο Σταύρου. Και η απάντηση: εδώ Μισελ Πλατινί. Σίγουρα αυτός ήταν ο άνθρωπος που ζητούσα, ο εγχώριος Μισελ Πλατινί. Φτάνοντας στη Μοσφυλωτή και σταθμεύοντας έξω από το House of Platini, με το κινηματογραφικό συνεργείο μείναμε άναυδοι. 14 και πλέον χιλιάδες φωτογραφίες από όλες τις φάσεις της ζωής του μεγάλου άσου του ποδοσφαίρου. Λάβαρα, αφίσες, κύπελα, ειδικά λευκώματα, τα πάντα. Από μικρό παιδί μας λέει, παίζοντας μπάλα, λόγω κάποιων ομοιοτήτων στο στυλ, οι συμπαίκτες του κόλλησαν το παρατσούκλι Πλατινί. Άλλο που δεν ήθελε ο Φίλιππος, αφού τον είχε ήδη σαν είδωλο. Ο μικρός Φίλιππος άρχισε τότε να μαζεύει φωτογραφίες και άρθρα που σχετίζονταν με τον Μισελ Πλατινί. Το σπίτι του Πλατινί το έχω εδώ και 22 χρόνια. Ξεκίνησα σιγά σιγά και λόγω προβλημάτων με τις εφημερίδες, δεν υπήρχε ίντερνετ. Ήμουν πολύ χαρούμενος όταν άνοιγα μια εφημερίδα για έναν περιοδικό τον καιρό πριν 22-24 χρόνια. 30 χρόνια ακόμα, διότι ήμουν μικρός που έχω μαζέψει, και έβρισκα μια φωτογραφία του Πλατινί. Ήταν μεγάλη χαρά για μένα να βρω. Μετά με το ίντερνετ, με όλα αυτά, έχει γίνει πιο εύκολο το έργο μου. Οτιδήποτε έχει σχέση με τον Πλατινί, δεν υπάρχει ενδεχόμενο να μην το έχω. Δεν υπάρχει φωτογραφία του Πλατινί, υπολογίζω, που να μην την έχω. Υπολογίζω ότι έχω γύρω στις 14 με 15.000 φωτογραφίες του Πλατινί. Μπορεί να έχει και μερικές διπλές που μου αρέσουν, σαν το στυλ, κάτι της Γαλλίας, κάτι στη Juventus, κάτι στην UEFA. Τότε σε αυτές τις μαζεύω, δεν με πειράζει πως είναι διπλές ή τριπλές ακόμα. Φτωχός βιοπαλαιστής, από το ειστέρημά του και με τις οικονομίες του, κατάφερε να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα και να δημιουργήσει ένα χώρο αφιερωμένο στο διάσημο Γάλλο ποδοσφαιριστή. Τον Πλατινί το θεωρώ τον καλύτερο ποδοσφαιριστή στον κόσμο, διότι δεν νομίζω να έχει γεννηθεί άλλος παίχτης σαν τον Πλατινί, και ούτε θα γεννηθεί νομίζω. Ήταν χαρακτήρας στο γήπεδο, και όταν έπαιζε στη Juventus, όταν πήγε στη Juventus, δεν θα ξεχάσω όταν τους είπε να φέρουν 4 μπάλες στο κέντρο, και χτύπησαν τις 4 μπάλες και βρήκαν τις 4 σημαίες στο κόρνερ, που είναι κάτι ανεπανάληπτο. Δεν νομίζω να έχει κάποιον άλλον παίχτη που μπορεί να κάνει έτσι πράγμα, και τα φάουλ που είχε κάνει έξω από την περιοχή τον έκανε όταν τα χτυπούσε. Δεν βρέθηκε άλλος να έχει την ομοιότητα του Πλατινί. Ο Φίλιππος συνάντησε για πρώτη φορά τον αυθεντικό Πλατινί το 2007, όταν ήρθε στην Κύπρο και τα εγγένεια του μεγάλου της ΣΚΟΠ. Πληροφορήθηκε ότι σε ένα χωριουδάκι υπάρχει κάποιος Κύπριος παθιασμένος με τον ίδιο, που έχει στήσει μουσείο για χάρη του και ζήτησε να το δει. Και ο Φίλιππος έσπευσε. Και με ειδοποίησε. Και πήγα στο Χίτο Πάρκ που ήταν εκεί πέρα το τραπέζι που είχε κάνει κόπ μετά τα εγγένεια. Και ο Πλατινί ασχολήθηκε πάρα πολύ μαζί μου. Μου έχει προσφέρει και ένα λάβαρο της UEFA και την νύχτα, και θυμάμαι εγώ του πήρα έναν κάδρο. Και πήρα μαζί μου και 30 φωτογραφίες, διότι με πήρα αναπρόπτα, και του είπα να μου γράψει μία-δυο, και μου λέει, όχι μου λέει, μου λέει, ότι μου γράψε όλες. Έτσι? Ναι, και ενθουσιάστηκε. Και όταν πήγε στο βήμα, είπε ότι νιώθει πολύ συγκινημένος, που εδώ στην Κύπρο υπάρχει ένας χώρος, ο οποίος είναι αφιερωμένος για εκείνο, και μου υποσχέθηκε μέσω του ακροτηρίου ότι θα έρθει στην Κύπρο για να το επισκεφθεί. Και αυτόν το έχει πράξει. Κορυφαία και ευτυχέστερη στιγμή της ζωής του, η 9η Οκτωβρίου 2009, όταν ο Πλατινί εμφανίστηκε στο κατόφλι του. Ο Πλατινί ήρθε 9 Δεκάτου το 2009, χωρίς καν να το ξέρω. Ήταν έκπληξη, ας πούμε. Ναι, με έχει ενημερώσει ο κύριος Λευκαρίδης, που είναι αντιπρόεδρος στην UEFA,
και μου είπε ότι Φίλιππε θα έρθω, με πήρε τηλέφωνο, μου λέει Φίλιππε θα έρθω σε 9 Δεκάτου στο μαγαζί σου για να το δω, διότι έχω ακούσει πολλά. Του λέω κύριε πρόεδρε να κοπιάσεις. 9 Δεκάτου πήρα άδεια, είπα της γενέκα μου να πάει τον μικρό από το στρατό, πήρε τον μικρό άδεια, να δούμε τον κύριο Λευκαρίτη. Ετοιμάστηκα εγώ, έχω βγάλει τα πόστερ μου όλα έξω, κανονικά όπως είναι να έρθει ο Πλατινί. Εγώ 11 και 10 παίζει το τηλέφωνο, μου λέει Φίλιππο είμαι στον highway και έρχομαι. Πήγα να τον παραλάβω να φέρω, διότι είναι έξεντο χώρο. Κατεβαίνει από το αυτοκίνητο ο κύριος Λευκαρίδης. Εν τω μεταξύ το Mercedes που με ακολουθούσε δεν με κόντευε, δεν έρχεται κοντά μου. Έμεινε σε κάποια απόσταση. Λέω και κάτι, έμεινε απολυμμένος. Ήρθαμε, φτάσαμε να μην απολύω. Κατεβαίνει το αυτοκίνητο ο κύριος Λευκαρίδης, μου λέει Φίλιππε μου είσαι καλά. Ασπαστήκαμε, του λέω, ναι κύριε πρόεδρε, πολύ καλά είμαι. Πολύ καλά μου λέει, ναι. Για δες μου λέει ποιος σου έχω φέρει, κατεβαίνει από το αυτοκίνητο Μισελ Πλατινί. Αυτό το σοκ που έχω πάθει δεν το έχω ξαναπάθει στη ζωή μου. Φωνάξα με μια δυνατή φωνή ο Πλατινί, ο Μισελ Πλατινί. Αγκαλιαστήκαμε, ασπαστήκαμε κάπου στην ώρα, συγκίνηση μεγάλη και σε αυτόν και σε μένα. Κατέβηκε και η γενικά του η Εστέλ και αυτή πολύ συγκινημένη. Κατεβήκαμε και ήρθαν κάτω στο χώρο, στον ιερό ναό του Αγίου Πλατινί, όπως λέμε στη Μασφιλώτη, και εκεί τα είπαμε. Σαν ιερά κοιμήλια έχει κρατήσει το φλιτζάνι στο οποίο ήπιε καφέ ο Πλατινί, την καρέκλα στην οποία κάθισε, το τραπέζι στο οποίο ακούμπησε. Ο Πλατινί όταν ήρθε εδώ στην Κύπρο και είδε όλα αυτά, που και ο ίδιος δεν υπολόγιζε, διότι όταν μπήκε η γενικά του μέσα, δεν θα ξεχάσω που λέει oh my god, όταν μπήκε στο σπίτι του Πλατινί. Και ακόμα δεν μπήκε στο ναό του Πλατινί. Στο σπίτι του είπε oh my god, όταν μπήκε μέσα στο ναό, μίλημα του ότι έμεινε άφωνη. Μου είχε πει ότι όταν πάω Φίλιππε στην UEFA θα σου στείλω, μου λέει, το κοστούμι που φοράω. Και ο Πλατινί ο λόγος του είναι έγγραφο. Μου το έχει στείλει. Το κοστούμι του. Βεβαίως. Το κοστούμι αυτόν το φορούσε, όπως μου γράφει στην επιστολή, το φορούσε από το 2004 μέχρι το 2010 σε διάφορες εκδηλώσεις της UEFA. Και επειδή ο κόσμος δεν ξέρει, αυτόν το κοστούμι το φοράνε μόνο σε διάφορες επίσημες εκδηλώσεις στην UEFA. Και μου το έχει στείλει. Και το έχω σαν καμάρι εδώ πέρα στο Μουσείο Πλατινί. Τώρα ο Φίλιππος έχει βάλει μπρος για μια θέση στο βιβλίο Ρεκόρ Γκίνες. Τρέλα με τον Πλατινί έχει και η υπόλοιπη οικογένεια. Ο γιος του Σταύρος δηλώνει ιδιαίτερα περήφανος για τον πατέρα του και χαρακτηρίζει μεγάλο γεγονός την επίσκεψη του Πλατινί. Όλη η οικογένεια λέει τα έβαψε μαύρο όταν η Γαλλία δεν πήγε καλά στο Μουντιάλ. Περισσότερο είμαι Γαλλία. Ναι, φανατικός. Ναι. Μα δεν το πήγε καλά στο Μουντιάλ. Δυστυχώς πολλές συγκυρίες, καυγάδες μεταξύ παιχτών. Σίγουρα δεν βοήθησε καθόλου και η προπονητής μας. Ο ίδιος ο Πλατινί δήλωσε ότι θα το πάμε καλά και έτσι και έγινε. Δυστυχώς τα αναδίκαμε οικογενειακώς όλοι. Μαύρα, τα βάψατε μαύρα. Και είμαι και στρατιώτης και όλοι με κοροϊδεύαν επειδή ξέρουν το πάθος μου για τον κύριο Πλατινί και όλοι με κοροϊδεύαν. Περήφανη δηλώνει και η μητέρα, η κυρία Ελισάβετ. Νιώθω ευτυχισμένη ότι είχε πόσο να το απολαύσει αυτό το πράγμα και το απολαύσει ο Φίλιππος. Στην προσπάθεια συλλογής φωτογραφιών συμβάλλει όλη η οικογένεια. Εγώ βοηθώ το θείο μου να συλλέξουμε διάφορες φωτογραφίες, κολλάμε τα πόστερ και ασχολούμαι και εγώ λίγο με τον Πλατινί. Μου αρέσει η Εθνική Γαλλίας και όσα δηλαδή ασχολούμαι με τον Πλατινί. Μου φαίνεται ότι δεν έχει πουθενά άλλους στον κόσμο τόσους μαζεμένους θαυμαστές ο Πλατινί. Όχι. Αν και γνωρίζαμε την απάντηση, τολμήσαμε να ρωτήσουμε τον Φίλιππο τι θα έκανε αν κάποιος του πρόσφερε τρελά λεφτά για να πουλήσει το ναό του Πλατινί. Ούτε με ανοιχτή επιταγή. Δεν το πουλάω. Ούτε με ανοιχτή επιταγή, μιλούμε, ούτε με 50 εκατομμύρια. Δεν το πουλάω. Δεν πουλάω τον Πλατινί. Ο Πλατινί για μένα είναι ζωή μου. Από μικρός, από 9 χρονών που παίζα ποδόσφαιρο, είμαι 48, είναι η ζωή μου. Ο Πλατινί δεν υπάρχει ενδεχόμενο να πουλήσει.